Καλώς ήρθατε στο Part 2 του Hello Neighbor και δεν θυμάμαι που είχαμε μείνει. Και αν δεν έχετε δει το Part 1, πηγαίνετε να το δείτε. Είναι ένα εκπληκτικό, πολύ αστείο βίντεο και είμαι σίγουρη θα σας αρέσει. Και ξέρετε, Πάτε τώρα. και ξέρετε, Part 2 χωρίς Part 1 δεν γίνεται. Σας το έχω πει ότι τραγουδάω και όπερα. Έπαιζε τραγουδάω όπερα. Ναι. Κάτσε εδώ Μας μας είπε μιλάει όλη στο τάμπουρα Neighbor. τώρα. Ο Ναι, αλιτάμπουρα. όλη τάμπουρα. Τα Πατάω πάτησες τα όλα, τα γυαλιά, ήμαξες. κάνω. Πατάω και τη σκάλα να μας εντοπίσει από παντού. Αυτό. Close the door please. Τώρα έξω. θα του κάνω τρόλ, τώρα θα δεις, δεν θα μπεις μέσα ρε. Δεν θα πεις reality. Δεν θα μπεις reality. Είναι έξω. Όχι, δεν θα Όχι. μπεις. Μπήκες. Μπήκε και... Πάτα το μοχλά. Πάτα. Γύρνα. Πάμε στο τριβάκι. Παρκούρ. Θα του πετάξω την κοτρονά. Πέτατε. Να σου πω ήταν ερώτηση. Θα του πετάξω την κοτρονά. Αυτό το κάνεις έτσι κι αλλιώς γιατί. Άντε Σιγά να πέτατε. φτάσει από εκεί ρε. Θα φτάσει. Το λέω εγώ. Το ξέρω. Κοιτάμε γύρω γύρω γιατί... Πού πας ρε. Τι είναι αυτό, ό,τι να είναι. Και έχω και ένα κυτρινισμένο χέρι, δεν θυμάμαι τι έγινε από εκεί. Flashback. Γιατί δεν βάστηκε τώρα. Σε το παιχνίδι τώρα θα αφήνω πατημασιές. End of flashback. Την πέταξε και του έφτασε τελικά. Ναι, την ξαπόστηκε. Την πέτρα στην τρίτη άκρη του δωματίου. Τώρα θα χάσω την πετρούλα μου. Θα την πάρεις Τους μετά. κόλλησε την εκεί πέρα πετρούλα. τώρα. Δεν ξέρω. Εγώ Φύγε, φεύγω. φύγε εσύ. Δεν φεύγω. Έλα, Φύγω. φύγε. Και δεν φεύγεις. Και πάω τώρα εκεί που είναι γιατί θέλω να με πιάσει. Τα θέλω κόλλο. Τώρα εκεί έμεινε, ούτε κουνήθηκε. Τι έχει κάνει. Έλα εδώ, ναι! Με τα χεράκια σου που να μου λες έλα εδώ θα έρθω σίγουρα. Στο μεταξύ είχε γυρίσει, τα πόδια του κοιτούσαν μπροστά ενώ αυτός είχε γυρίσει προς τα Έλα πίσω. μωρέ, λεμούριος είναι. Κουκουβάγια. Λεμούριος είναι ο άνθρωπος. Α, εκεί είναι πάλι. Τι τα κάνω εγώ τώρα, επειδή θα μείνω εδώ Φύγε. πέρα μια ώρα. Φύγε. Α, έφυγε αυτός. Βαρέθηκε ο Μπράβο. ίδιος. Έκανε τη σωστή κίνηση. Πάρει την πετρούλα. Ναι, γιατί πώς και δεν γίνεται. Και τώρα πρέπει να γυρίσουμε τη σφαίρα. Να το άνοιξε. Και αν δεν κάνει skip φυσικά. Λοιπόν, και Πάρε αυτό το αυτό το- βάλουμε στο αυτοκίνητο του Hello Neighbor. Το χελιδόνι. Θέλει και Hello Neighbor κιόλας. Αυτό ουσιαστικά τι μου θυμίζει. Έχεις δει τα αμάξια Mercedes που έχουν μπροστά κάτω εξέχουν τα σήματα. Ναι. Ωραία, αυτό είναι ολόιδιο. Αντέγραψαν τη Mercedes. Ναι, ναι. Τώρα το βάζουμε. Και πάρε Και το μπαίνουμε γρανάζι. το δεύτερο γκρενάζι. Γκρινάζει. Έχουμε πάρει το κίτρινο, το μπλε και τώρα θα βγει το κόκκινο. Παναγιά Και τα χρώματα! μου. Ο Σόνικ, ο Σόνικ λέω. Ο Ζόνικ! Πώς το λένε ρε αυτό που τρέχει γρήγορα. Δεν ξέρω. Ποιον εννοείς. Ένας που τρέχει γρήγορα ρε, κόλλησε. Χέστο. Κοίτα πως τρέχει ρε, κοίτα, κοίτα. Κοίτα και ο αλήτης ρε. Ποιος το έχει γρήγορα, τώρα με βάλεις σε προβληματισμούς. Τι. Με βάλεις σε προβληματισμούς. Καμόν κίτρινη έχεις γίνει. Άμαν. Εντάξει, τώρα κίτρινος με την ακρίβεια γιατί είναι αγόρι το παιχνίδι. Του ρήμαξε στη μάπα ρε, του ρήμαξε στη μάπα με την Ναι, πέτρα. δεν παθαίνει τίποτα ο αλήτης. Οι αλήτες δεν παθαίνουν τίποτα, να το ξέρετε παιδιά, μια συμβουλή από μένα. Όπως έδωσα και συμβουλές στον τέλος του πρέσβη βίντεο, αν δεν το έχετε δει και αυτό να πάτε να το δείτε τώρα. Πηδάμε. Τι, το είπες στο γάτι του! Το είπες που άλλαξε, μόνο εγώ το είδα. Δεν το είδα. Είχε μακρύνει το χέρι. Πήγε να κοιμηθεί ρε. Μπράβο άνθρωπος, κοιμήσου για. Βρείτε το από το μικρό τζαμάκι της πόρτας παιδιά. Σας δίνω και συμβουλές πάλι. Συμβουλές ζωής. Πάντως, ο Hello Neighbor έχει μάλλον αγάπη με τα κοράκια. Κοράκια πάνω στην οροφή, κεράκια πάνω στην πόρτα. Κεράκια. Κοράκια πάνω στην πόρτα. Παιδιά, αυτό που ακούγεται είναι ο Stitch. Το παιχνίδι. Μην ασχολείστε, είναι τεχνικά προβλήματα. Από πίσω, από την παραγωγή. Από το background. Είναι η παραγωγή μας εδώ. Λοιπόν, εμείς τώρα από τις βλακίες δεν έχουμε πει τι γίνεται στο παιχνίδι. Όφοσον είπατε, παίρνουμε και το πράσινο γρανάζι που τελικά δεν ήταν κόκκινο, ό,τι να σας έλεγα. Και τώρα το ρολόι κάνει αυτό. Νομίζω είναι 11, Το οποίο δεν θυμάμαι. Α, το βάζουμε πάνω στο χρηματοκιβώτιο τον κωδικό. Για ξαναπέστε στο παιδιά. 11.35. Ωραία. Σταμάτα να πατάς το στυλ. Πατάω 11.35. Λοιπόν,
Παίρνουμε φωτογραφική και να κάνω σκι. Όχι, να μην κάνεις. Αυτό είναι το Άντε, αγαπημένο θα μου σ' κομμάτι. αφήσω, Σε θα παρακαλώ. σ' αφήσω. Δεν θυμάμαι κάποιο κομμάτι, νομίζω με το κοράκι που πέφτει. Ναι. Πώς να το κάνω, ρε παιδιά. Το έκανα. Σαν δεν τρέπεσαι. Ήταν πολύ creepy κομμάτι, δεν θα άντεχα να το δω. Θα σε αποκληρώσω. Πάμε στο Δήμαρχο και προσωπικά είναι το αγαπημένο μου σπίτι μαζί με τη μαγείρισα. Και εμένα. Η μαγείρισα στο πάρτε ένα είναι. Ναι. Λοιπόν, και έχει πολύ ωραίο σπίτι, είναι πολύ χαρούμενο. Σου δίνει θετική ενέργεια. Ναι, θετική ενέργεια. Λοιπόν, παίρνουμε το φιάρο εδώ για να σκάψουμε, να πάρουμε αυτό εδώ, να το βάλουμε στο άγαλμα. Θέλει μπριζόλα. Α, ναι, γιατί έχουμε εδώ το σκύλο, δεν με αφήνει. Θέλω και Συγγνώμη. μπριζόλα. Language. Έλα, χοντρέ. Τα θέλω που τώρα. Πέντε, τα θέλε. Τα θέλει εδώ και καιρό το πόνο σου. Γιατί πας από εκεί τώρα. Δεν ξέρω τώρα, έχω χάσει τον προσανατολισμό μου. Α, να θα πάρω τον πυροσβεστήρα για να σβήσουμε τη φωτιά και να πάρουμε την μπριζόλα. Α, ναι, έχουμε και την μπριζόλα. Γιατί αλλιώς δεν θα πάρουμε το... Καταλάβατε τέλος πάντων. Σβήνω. Πάρε. Άμα. Με τόψε φυσικά το πάρ' το, να ησυχάσουμε. Λοιπόν, εδώ παιδιά στο συγκεκριμένο σπίτι πρέπει να συλλέξουμε όλα τα κύπελα για να φύγουμε. Οπότε θα δείτε πώς θα τα συλλέξουμε. Εν τω μεταξύ το συγκεκριμένο άγαλμα πρέπει να είναι αυτός, η μάπα του. Πρέπει να βρω το δωμάτιο που είναι τα... Τώρα θα ανοίξω όλες τις πόρτες. Ναι, εσύ αντί να πας στο δωμάτιο αυτό που θέλουμε, πας σε όλα τα Έλα, δωμάτια. το βρήκαμε. Όχι, στο άνω μπαίνεις, στο πιο μεγάλο μπαίνει, καλέ μου, που πας. Δεν πειράζει. Να το μπες μέσα. Πηδάμε. Το κρεβάτι. Το κρεβάτι σε όλες τις ζωές. Ναι. Όχι. Γράφει και από πάνω σπιλ. Παιδιά είναι σπιλ. Είναι σπίτι Το και όπως και το παιχνίδι- φτούς. Όπως και το stop. Stop, δεν θυμάμαι πώς το λέει στον καραμπίνα. Αφήνω και πατημασιές κίτρινες πάνω στα στρώματα. Φτούς είναι. Για το stop μιλάω στον καραμπίνα. Α, post. Α, δες λίγο, Stop. είδες. Αφήνω και πατημασιές πάνω στα σεντόνια του. Εδώ έχω σε κίτρινο όχυρη, ρε. Θα πρέπει να τα ξαναβάλεις στον πλυντήριο, φιλαράκι. Τι θα γίνει, θα φύγεις τώρα, πόση ώρα θα Τώρα- πηδάω. Δεν πρόκειται να φύγεις, εσύ πρέπει να φύγεις. Οπα, σε ξέχασα. Όχι. Άντε, γεια, με κούρασες, Ζων. Προπηδάει κιόλας. Λοιπόν, αν Διαβάζεις. θα πάει και εκδρομές, ό,τι Ναι, να είναι. εκδρομές με το Θα σχολείο. πάει και διακοπές ο άνθρωπος. Ναι. Αντέφυγε επιτέλους. Μάλλον ο Ανέβα κύριος πάνω. μου στόχος πριν ήταν να πάω και πάνω, όπως σας είπα. Τώρα θα πάμε. Μ' αρέσει που παίζει η ίδια και ρωτάει εσάς άμα. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, Πρέπει να πας μετά για να έχεις και την μπαταρία. πάτε το ίδιο λάθος κάνω. Να, εδώ ανάποδα σε το έβαλες. Ανάποδα το έβαλες. Όχι, μήπως εκεί να πρέπει να μπει. Ναι, τώρα θα μπουκάριζε. Πάλι ανάποδα τα βάλα. Τζάβο δουλειά. Γιατί ανεβαίνεις τώρα πάνω. Δεν ξέρω, τα έχω χάσει τα λογικά μου. Ανέβανε ξυπνητήρι, ρε. Κάτσε, φεύγω. Ναι, Σαν κλανιά ακούστηκε. Ναι, ακριβώς έτσι. Πάλι μετά άλλαξα τα κύπελα. Να, μαν. Δεν το πέτυχα. Άντε, γεια! Πάμε να Άσπασε. ακούσουμε λίγο μουσικούλα. Μπαίνουμε, καραβάκι. παιδιά, το μπάνιο του μου αρέσει πάρα πολύ. Χωρίς το καραβάκι δεν μπορεί να... Δεν υπήρχε φορά που να το παίξαμε αυτό το σημείο και να μην της άρεσε το καραβάκι. Το μπάνιο, ρε, ποιο καραβάκι. Το μπάνιο, ναι, συγγνώμη. Αυτός χωρίς το καραβάκι του δεν μπορεί να κάνει ντουζ. Όχι. Μα κάποιοι έχουν ψύχωση με τα παπάκια, αυτός έχει με το καραβάκι. Μας έπιασε. Να πω τη φράση μου. Ναι. Και μόλις έπεσε πάνω του και του έκανε τη ζωή πιο εύκολη. Δεν θυμάμαι και ποια φορά. Πρέπει να είναι εκτή, 7η, δεν ξέρω. Τώρα εγώ πρέπει να ξανασπάσω το τζάμι. Α. Όχι. Τα τζάμια δεν επιδιορθώνονται. Αγάπη μου, δεν έχουμε λεφτά να τα επιδιορθώσουμε. Α, εκεί. Το είπατε τα λέιζερ. Πρέπει να κόψω το ρεύμα για να πάρω το κύπελο τώρα από εκεί. Πάμε να κόψουμε το ρεύμα. Όσο ένα-δύο ώρα θα κάνεις να το κάνεις αυτό. Αυτό το θυμάμαι από παλιά. Έρχεται. Φεύγω. Τρέχα. Εγκαταλείπω. Μπορείς να πας και από πάνω της και πει νομίζω κάπου. Τώρα εγώ γιατί ξανά. Με κυνηγάει ήδη, εγώ του βάζω ξυπνητήρια. Ναι. Λοιπόν, κλείνουμε. Ωραία, τώρα θα φτάσει. Αυτό τώρα πώς το φτιάρι. ήρθε. Εσύ το πέταξες ή αυτός πριν το του το πέταξες? εκτόξευσα και ξανά ήρθε στο Ναι, πέταξε, εκείνη τη ξέρω. στιγμή πετάχτηκε. Οκ, Έχει κινητοποιηθεί, παιδιά. Α, Δεν πρόλαβα να του την πετάξω την πετρούλα. Οπότε Κρίμα. τυχερός ήταν και φυσικά δεν θα το έκανα. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω ποτέ να φτάσω εκεί πάνω.
Θα κάνουμε ένα βίντεο με challenge. Να τους βάψουμε όμως κίτρινους με βολιά. Γράψτε το στα σχόλια αν το θέλετε. Λοιπόν, Εσείς τα 5 άτομα που μου κάνετε σχόλιο. Ναι. πάτα τα ρεδάρδιοπούλης! Θέλω και να παίζω μπάνιο, ό,τι να είναι, πιάνω. Φυσικά μπες και μπάσκετ. Παιδιά, αν δεν θέλετε να ακούσετε το Stitch, έχω και την Angel. Oh god. Λοιπόν, πάμε ξανά από πάνω. Ναι, εδώ το παιδί με το ένα χέρι το χειριστήριο, το άλλο με το Stitch στο χέρι. Θέλει και αρκουδάκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και τι έγινε τώρα, κόλλησε? Έμεινε στον τόπο. Όλα καλά, παιδιά. Αχ, κάλυψε τα αυτή του. Το Stitch. Ναι, μην νομίζετε τίποτα άλλο. Γιατί το δικό μου αυτή θα χαλούσε δηλαδή. Πού να ξέρω, τα παιδιά δεν βλέπουνε. Λοιπόν, Εδώ γιατί μπήκες εσύ τώρα. δεν ξέρω, εγώ χάσει τα αυγά και τα πασχάλια όπως λένε. Αν να τους πάει να κοιμηθεί πάλι. Κουράζεται πάρα πολύ από τη δουλειά, από το να πιάνει παιδάκια, ο οποίος είναι ο ίδιος ο μπαμπάς τους. Έρχεται βρει παιδιά άνθρωπο, ο οποίος να είναι το παιδί του και το παγάκι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Είναι ο παγκόσμιος πρώτος. Κάνει ρε. Έλα, έλα, έλα. Έλα, έλα, μπούλι, μπούλι. Λουκουμά. Λουκουμά είναι αστυνομικός. Αυτός είναι... Ο Γιαουρτάκιας. Έλα. Πάει να Γιαούρτι. κοιμηθεί, ρε. Ωραία, όσο πάει αυτός να κοιμηθεί, εγώ πάω να ανοίξω την πορτούλα. Όχι, Μια δεν είναι πόρτα εδώ. πας να ανοίξεις και Εδώ. τώρα είναι από πίσω σου. Πάντα τις μπερδεύω. Κάτι Νομίζω ακούω. ότι πιάστηκα στην παγίδα. Α, τώρα εδώ είναι η γωνία που Η κάνουμε τις γωνία του φάτσες. troll. Τώρα θα κάνουμε trolling. Ναι. Όπως θα το έχει δει να πάει να το δει, είναι η καλύτερη σκηνή. Μα απειλεί σε μένα. Πάρτα και να μην στα χρωστάω. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό το γρανάζι που μετά θα πρέπει να το πάρουμε από τον ποπό του, να το πω ευγενικά. Ανοίγουμε τώρα την τουαλέτα και παίρνουμε τα βιβλία, στα οποία αυτός που έκανε το παιχνίδι έχει λίγο κόλλημα με τους ποπούς, γιατί έπρεπε να πάρουμε και από τη μαγείρισα το κλειδί. Όχι ρε, Λοιπόν. αυτό είναι πιο μετά νομίζω με τον... Αφού μας πιάσει. Ναι, αλλά λέω γενικά. Παιδιά, Λοιπόν, άμα δεν θέλετε spoiler, μην το δείτε αυτό το βίντεο. Ξέρετε το όνομα το παιχνίδι πριν καν φτάσει. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε τα βιβλία, στο οποίο κανονικά πρέπει πάνω να πάμε να κάνουμε τις κεραίες και να βάλουμε μια τηλεόραση εκεί που είναι μέσα στη μέση του δρόμου Χριστέ μου, γλωσσοδιάρια. και να δούμε τα σύμβολα. Αλλά εμείς επειδή είμαστε mastermind θα το κάνουμε χωρίς αυτό, γιατί θέλει πολύ πέταμα. Ναι. Ανάγκη έχει και μια ζωγραφιά που δείχνει ο Hello Neighbor. Πήγαινε πάνω! Πού Το είδες? πάει ρε αυτός. Δεν ξέρω. Καλύτερα. Για θύμισε μου τι είναι, πώς είναι. Νομίζω είναι λουλούδι. Λουλούδι είναι σίγουρα πρώτο. Και μετά είναι η φωτιά ή... Αυτό, Εγώ το γιατί έχω κόλλητσι έτσι εδώ πέρα τώρα. Έχετε πού είναι, ρε, παρατηρήσει γι' αυτό? ότι παίζω κάπως? Ναι, φωτιά, όχι. Ναι, φωτιά είναι... Όχι, πλανήτης και φωτιά. Άνοιξε! Και τώρα πρέπει να βάλουμε τα 3 κεφάλια για να ανοίξει αυτό το πράγμα για να πάμε πάνω στο παιδάκι. Spoiler! Spoiler alert! Έχουμε συγχρονιστεί σήμερα. Να την παιδιά ζωγραφιά που έλεγα πριν. Κάτσε να το ανοίξω εγώ για ώρα ανάγκης. Ακούγεται πάρα πολύ κοντά, αλλά δεν είναι πουθενά. να τελικά είναι πάρα πολύ κοντά. Το ουσούζεψες! Άιντε! Δεν τρέψε. Ντροπή και έσχος. Τώρα θα σε μπουγελώσω, ήρθε η σειρά σου. Έλα, Ήρθε η πάτε. ώρα σου. Πάρτα! Μπράβο, άντε. Ξεβάφτηκε η μούρτου. Ξαναβάφτηκε. Άλλη μία θέλεις? Έχουμε βάψει τον Αστυνομικό, τη μαγείρισα, το χέρι neighbor, τον καραμπίνα δεν νομίζω δεν βάψαμε. Και τον δήμαρχο. Όχι, τον δήμαρχο το βάψαμε. Ναι, τον βάψαμε. Δεν θυμάμαι. Το έχουμε κάνει και short να πάτε να το δείτε. Λοιπόν, αφού τον βάψαμε τώρα φεύγουμε. Κάτι κάτω σκουπιδιών. Περίμενε να φύγει.
Δεν βλέπουμε από εδώ. Όχι. Όχι. Δεν βλέπουμε. Ανοίγω και ο Θεός βοηθός. Ωραία. Εξαφανίστηκε. Αυτό θα έλεγα. Λοιπόν, από εδώ τα πήρα ρε, γιατί ξανά. Α, να ανοίξουμε και αυτό πάλι η ώρα. Αχ! Καρδιακό έπαθα! Jumpscare alert. Ωραία, έμεινε χωρίς μπογιές τώρα. Και η Πετρούλα που πήγε, εγκατάλειψε. Πετρούνα νομίζω έχει καταλήψει εδώ και εδώ και ώρα και δεν το έχουμε πάρει. Λοιπόν, τώρα από εκεί μέσα πήραμε το πήραμε το κεφάλι. Τώρα θα βάλω το τέτοιο, το χερούλι της πόρτας για να πάρουμε το κεφάλι. Είπα. Εδώ τώρα από πίσω παίρνεις το κεφάλι, από μπροστά παίρνεις το γρανάζι. Μονοκέφαλο. Ρε φίλε τον λεμούριο. Το λεμούριο. Τον λεμούριο μου μέσα. Αρχίζει. Αυτό το κάνει καραβίνας. Όλοι το κάνουν αυτό. Είναι η αναρρόφηση. Είναι οικογενειακό. Πώς κάθομαι εγώ πάνω στο φτερό του κοράκι και δεν πέφτω. Είναι οικογενειακό. Πόρτα γιατί την άνοιξες τώρα. Δεν ξέρω τι κάνω, παιδιά, Έχει αλήθεια. ανοίξει ότι η πόρτα βρίσκει στον δρόμο της. Αν δεν βλέπω να δεν γίνει αυτό το παιχνίδι ποτέ. Κάνω ισχύ το παίζω πρώτη φορά για κάποιο λόγο. Έχω πάθει κάτι. Alzheimer alert. Όλα είναι alert. Όλα είναι alert σήμερα. Φαντάσου να μπορούσα να βγει έξω. Δεν μπορεί. Τα έχουμε πάθει καρδιακά, εγκεφαλικά και 3. Κάνε στο παυτίκου. Γιατί έμεινε ασχοληστή με αυτό που λέμε. Έχει περάσει το χέρι του μέσα από την πόρτα. Δεν το είδα. Εσύ παίζεις, δεν το είδες όμως. Παίζεις με το Stitch εκεί πέρα. Θα πας από τη βεράντα και θα παίζεις με το Stitch ακόμα. Ναι. Λοιπόν, Πρέπει να φύγει τώρα. όσοι έχετε δει το παιδικό Λίλο και εσείς πατάμε ένα like. Λοιπόν, Πάνε στο διάδρομο πρέπει να είναι. Τώρα άνοιξε κάποια που τώρα εμείς τι ψάχνουμε. Το κεφάλι του Α, ναι. Τα Ψάχνει πάτησα του- όλα, τα πάτησα όλα. Γοργόνου. Δεν ξέρω τι. Ναι, γοργόνου σίγουρα. Να το, δίπλα σου. Ψάρι πρέπει να είναι τελικά. Ναι, γοργόνου είναι σίγουρα. Έτσι όπως το είπες, γοργόνου. Όχι, πάνε δέστο να δούμε πώς είναι. Μήπως είναι και Μοιάζει με γοργόνα. Μοιάζει με γοργόνο. Θεέ μου, τι ακούω. Λοιπόν, Κοίτα. Για πες την Δεν ατάκα. κοιτάς. Πες την ατάκα. Του κάνεις τη ζωή πιο εύκολη. Για άλλη μια φορά. Για άλλη μια φορά. Να δεν θυμάμαι ποια φορά. Εσείς θα μας πείτε. Αυτό το τέτοιο τι είναι. Μου Αξεσουάρ. τώρα άνοιξε αυτό, αλλά θα μας κυνηγάει πάλι. Και τώρα εγώ πώς θα πάω, για πες μου. Τώρα να σου πω. Κυρία μου, ναι. Είδα την κυφάνα του από το παράθυρο. Εγώ δεν την είδα. Να αγνοφαίνεται, την είδα. δεν Μητρά, έχει πάρε μπογιές. μια μπογιά. Πάρε μια μπογιά. Πάρε μια μπογιά. Δεν θα πάρω. Μπορεί να έχει ήδη μαζί σου μία. Ή τον μπουγέλο. Σημαίνω. Δύο έχεις όμως. Φύγε από εκεί ρε φίλε, θέλουμε να ανέβουμε κάτσε δίπλα από τη σκάλα. Ναι, ακριβώς, Τώρα κάνω το Έχεις γύρο. κάνει το σκάλα. Κάνω το γύρο του κόσμου σε 80 ημέρες για να μπω. Τι λέω. Δεν ξέρω τι λέει. Τι λέει ρε φίλε. Εντάξει, δεν μπορεί να ανέβει πάνω, ευτυχώς. Παιδάκι, πού είσαι, βάζε βρω τώρα. Κλειδί. Ωραία, για να ανοίξουμε το κλουβί του παιδιού. Το κλουβί του παιδιού. Φυσιολογικότατο ακούγεται αυτό. Το κλουβί του παιδιού. Όπα ρε. Χάκαρε στην πόρτα. Skip. Απλά να δείτε λίγο το παιδάκι και θα το κάνουμε skip τώρα, περιμένετε. Skip. Help me. Help him someone. Γιατί έχουμε βρει στα μάτια του. Από το κλουβί είναι από το... έπαθε τέτανο. Α, κύριε Ρόφια. Σιγά βλέπατε και γάγκρενα. Από τα σιβερικά έπαθε τέτανο. Τελικά ανέβηκε πάνω. Το θυμήθηκε. No. Please, no. Τη ζώσαμε το βλάμενο το παιδάκι. Εμείς την πληρώσαμε. Μην πεις language. Language. Κοίτα, να το σώσαμε και αυτό μας παρατάει εκεί μέσα. Μας παρατάει. Δηλαδή εγώ γιατί να είμαι στο κλουβί του παιδιού σου. Τελικά δεν το έκανα skip. Άλλαξα γνώμη. Στους. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βρούμε τα νουμεράκια. Και τώρα πρέπει πρώτα να βρω το ψαλίδι για να ανοίξω τον ιστό. Να το φατσαφόρα. Τα και πρέπει οποία να το βρεις. νουμεράκια είναι ανάποδα. Άρα πρέπει να γυρνάμε από την άλλη για να τα βλέπουμε σωστά απ' Το έξω. χειρότερο είναι αυτό, το βαριέμαι απίστευτα. Αλλά δεν θα Λοιπόν. το κάνω εγώ, θα το κάνεις εσύ, οπότε χαίστηκα. Μένεις σε κλουβί και θα τρομάξεις από το κολάκι. Λοιπόν, εδώ. Το μοχλάρι. Λοιπόν, Το μοχλό από το πήρες. από το χεράκι του. Αν είσαι γκάβι, δεν φταίω. Ανοίγουμε εδώ το πόρταλ. Πω, τι
Ό,τι να είναι. Το portal. Το πατάρι. Το Ender Portal. Το πατάρι. Ναι, θα πέσει στην παγίδα, μην πέσει στην παγίδα. Στον κόλλο της αρκούδας έπεσα. Τώρα, ναι. Τώρα θα είσαι, εγώ θα είμαι παρκουρίστας. Δεν ξέρεις με ποιον παρκουρίστα έμπλεξες. Και έπεσες πάνω στην παγίδα. Παιδιά, μην πολύ κάνετε τον Και άλλη παγίδα. Μην πολύ κάνετε τον εαυτό σας γιατί βλέπετε τι παθαίνετε. Τι λέω! Δεν ξέρω, έχεις μιλήσει άλλη γλώσσα σήμερα. I speak different language. Τώρα πρέπει να του πάρεις το τέτοιο από τον πισινό. Να το πούμε ευγενικά. Ευγενικότατες είμαστε. Γιατί εμείς. έχουμε language. Έχουμε Λοιπόν. ευγενική language, είμαστε από αξιοπρεπέστατο. Είμαστε βασιλείς. Πατάω για να έρθει και ανακάλυψα. Ψάχνω να έρθει όμως. Ανακάλυψα ότι μπορώ να ξεβιδώσω το τέτοιο χωρίς να βγω έξω. Έλα Λίτη, Πάρτο. έλα. Oh yeah. Μπράβο. Λοιπόν, μπορώ να το ξεβιδώσω και χωρίς να βγω έξω και θα το δεις τώρα. Τάκα. Ναι, Τάκα. αυτό το ξεφύγεις. Το επόμενο το απέναντι. Εκείνο πρέπει. Έπρεπε να κάνουμε και άλλο το δωματιάκι από απέναντι, με δίκιο. Ναι. Θα σου κα- είπα να να είναι κα- προσωπικά για σένα θα το έκαναν. Έπρεπε. Δεν ξέρω μάλλον ποιος παίζει γι' αυτό. Παίζει η Βασίλισσα. Της βλακείας. Πάτησε ο μόνος του την παγίδα. Κάτι βιδώνει ρε. Τι κάνει, τι χαζέψει. Τι λες ρε η Βασίλισσα βλακίας, η Βασίλισσα υπέροχη. Η Βασίλισσα υπέροχη. Ναι. Κομοχώτα. Αυτό το βιντεάκι, αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Adios!